Ιε του Θεού, μοιράσου το νου μου και δεν πεθαίνεις. Το σχέδιο δεν είναι δικό σου, ούτε χρειάζεται να ασχοληθείς με κάτι άλλο εκτός από το μέρος που σου έχει δοθεί για να μάθεις. Γιατί εκείνος που γνωρίζει τα υπόλοιπα θα τα φροντίσει χωρίς τη βοήθειά σου, αλλά μην νομίζεις ότι δεν χρειάζεται το δικό σου μέρος για να τον βοηθήσεις με τα υπόλοιπα. Γιατί στο δικό σου μέρος βρίσκεται το σύνολο, χωρίς το οποίο κανένα μέρος δεν ολοκληρώνεται, ούτε το σύνολο ολοκληρώνεται. Ούτε το σύνολο ολοκληρώνεται χωρίς το δικό σου μέρος. Η κυβωτός της ειρήνης εισέρχεται αναδύο, όμως η αρχή ενός άλλου κόσμου πηγαίνει μαζί τους. Κάθε ιερή σχέση πρέπει να εισέλθει εδώ για να μάθει την ιδιαίτερη λειτουργία της στο σχέδιο του Αγίου Πνεύματος, τώρα που μοιράζεται το σκοπό του. Και καθώς εκπληρώνεται αυτός ο σκοπός, ανατέλει ένας νέος κόσμος στον οποίο δεν μπορεί να εισέλθει αμαρτία και στον οποίο μπορεί να εισέλθει ο Υιός του Θεού χωρίς φόβο και στον οποίο ξεκουράζεται για λίγο για να ξεχάσει τη φυλάκιση και να θυμηθεί την ελευθερία. Πώς μπορεί να εισέλθει, να ξεκουραστεί και να θυμηθεί χωρίς εσένα? Αν δεν είσαι εσύ εκεί, δεν είναι πλήρης και είναι η ολοκλήρωσή του που θυμάται εκεί.